Ξεκινάμε. Η πρόθεσή μας σήμερα είναι να στείλουμε θεραπευτική ενέργεια στα παιδιά που νοσούν από καρκίνο και νοσηλεύονται στην ογκολογική μονάδα του νοσοκομείου Ελπίδα. Η θεραπευτική ενεργειακή μας μπάλα θα διαπεράσει τους τοίχους του νοσοκομείου, βρίσκοντας τον κάθε μικρό ασθενή για να τον τυλίξει με θεραπευτικό λευκό φως. Χρειαζόμαστε λίγα λεπτά για να χαλαρώσουμε και να γίνει ο υποσυνείδητος νους μας ισχυρός. Αυτή είναι η γέφυρα για την ψυχή μας. Η σκέψη μας αυτή θα δημιουργήσει θεραπευτική ενέργεια για τα παιδιά εκεί. Δηλώνω την πρόθεσή μου να στείλω θεραπευτική ενέργεια. Αισθάνομαι την ενέργεια να εισέρχεται στο σώμα μου, στο κεφάλι μου, να κινείται στο σώμα μου, να διαπερνά όλο μου το σώμα και να φτάνει μέχρι τις άκρες των ποδιών μου. Αισθάνομαι την ενέργεια στα χέρια μου. Αισθάνομαι την καρδιά μου να ακτινοβολεί ενέργεια. Η ενέργεια αυτή συγκεντρώνεται μέσα μου και είναι έτοιμη να δημιουργήσει θεραπεία. Παίρνω μια βαθιά ανάσα και οι ζωτικές μου ενέργειες δυναμώνουν. Παίρνω άλλη μια αναπνοή και όπως εκπνέω αισθάνομαι τις δυνάμεις μου να μεγαλώνουν. Παίρνω άλλη μία αναπνοή και όπως εκπνέω αναγνωρίζω το λευκό φως να μεγαλώνει στο χώρο της καρδιάς μου, στο στήθος μου. Τώρα μία θεραπευτική μπάλα ενέργειας δημιουργείται στο χώρο αυτό, στο στήθος μου.